Φεύγει από τη ζωή σε ηλικία μόλις 25 ετών από μηνυγκίτιδα που τον προσέβαλε ενώ υπηρετούσε ως στρατιώτης στα μέτωπα του Πρώτου Βαλκανικού Πολέμου, ένας μεγάλος Έλληνας αθλητής. Ήταν ο άλτης Κωνσταντίνος Τσικλιτήρας, πρωταθλητής Ελλάδας επί 7 χρόνια στα άλματα άνευ φοράς σε μήκος και ύψος, ο οποίος πέρασε στην ιστορία ως ο πρώτος Έλληνας αθλητής που κατάφερε με τις εκπληκτικές του επιδόσεις να κερδίσει 4 Ολυμπιακά μετάλλια. 2 αργυρά το 1908 στους Ολυμπιακούς του Λονδίνου, 1 χρυσό στο μήκος άνευ φοράς στους Ολυμπιακούς της Στοκχόλμης το 1912 και 1 χάλκινο στους ίδιους αγώνες στο ύψος άνευ φοράς. Στην ίδια διοργάνωση ο Τσικλιτήρας ήταν ο σημειοφόρος της ελληνικής αποστολής, ενώ λίγους μήνες νωρίτερα είχε ισοφαρίσει το παγκόσμιο ρεκόρ στο μήκος άνευ φοράς με άλμα 3 μέτρων και 47 εκατοστών. Ένας εκ των κορυφαίων εκπροσώπων του νεοελληνικού λυρικού λόγου, ο γεννημένος στη Μαντζουρία Νίκος Καβαδίας, ο ποιητής που τραγούδισε όσο κανείς στη θάλασσα και τους ανθρώπους της, σβήνει ξαφνικά από εγκεφαλικό στα 64 χρόνια του. Δύσκολες βάρδιες, κακός ύπνος και μαλάρια. Παθιασμένος εραστής των μακρισμένων ταξιδιών και των γαλάζιων πόντων, ο Καβαδίας έζησε τη σκληρή ζωή του ναυτικού από τα 19 του και την αποτύπωσε με τρόπο μοναδικό σε ένα μεστό ποιητικό λόγο που αναδύει από το κάθε του στίχο τους ήχους της θάλασσας και τις μυρωδιές των λιμανιών της. Χόρεψε απάνω στο φτερό του Καρχαρία. Παίξε στον άνεμο τη γλώσσα σου και πέρνα. Εδώ σε λέγανε Ιουδίθ, αλλού Μαρία. Το φίδι σκίζεται στο βράχο με τη σμέρνα. Το φίδι σκίζεται στο βράχο με τη σμέρνα. Από παιδί βιαζόμουν, μα τώρα πάω καλιά μου. Από παιδί βιαζόμουν, μα τώρα πάω καλιά μου.